Ξεκίνησα τον εθελοντισμό μου πριν από 8 χρόνια που βρήκα τη σκυλίτσα μου πεταμένη στα σκουπίδια και έτσι ευαισθητοποιήθηκα και ξεκίνησα να φροντίζω και να βοηθάω ζωάκια. Ζούσα χρόνια στη Θεσσαλονίκη, οπότε δραστηριοποιούμαι κυρίως εκεί, εθελοντικά σε διάφορους φιλοζωικούς φορείς. Και όταν μετακόμισα στο Κιλκής, ξεκίνησα να βοηθάω τον Φιλοζωικό Σύλλογο του Κιλκής, που κάνει πολύ μεγάλο αγώνα και έργο και ήθελα να συμβάλλω κι εγώ με αυτόν τον τρόπο και η εμπειρία μου είναι πάρα πολύ θετική σε όλο αυτό. Στη διάρκεια των χρόνων αυτών του εθελοντισμού, κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε περιστατικά κακοποίησης, δηλητηριασμού κλπ. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος φόβος μας φυσικά για το τι θα αντιμετωπίσουμε. Γιατί τα ζώα πραγματικά υποφέρουν μετά από κακοποίηση, αν έχουν φάει δηλητήριο κλπ. Και αυτό είναι πολύ επώδυνο για μας. Οπότε αυτό που θέλουμε να προβάλλουμε είναι ότι η κακοποίηση γενικά δεν είναι και όλα στην κουλτούρα και την παιδεία του Έλληνα, δηλαδή αυτό θα πρέπει να εξαλειφθεί και αυτό φυσικά είναι και ο καθρέφτης μας απέναντι στα ζώα. Αρκετές φορές έχω σκεφτεί όχι να τα παρατήσω, αλλά επειδή αλληλεπιδράμε και με ανθρώπους πέρα από τα ζώα, αυτό που με κρατάει και δεν το παρατάω είναι τα ζώα, η ανταμοιβή και όλο αυτό όταν βλέπεις ένα ζωάκι ότι είναι μηθανές, ότι κακοποιήθηκε και μετά από λίγο καιρό βλέπεις την εξέλιξή του, ότι έχει θεραπευτεί, ότι έχεις βρει μια καλή οικογένεια, αυτή είναι η ανταμοιβή, οπότε αυτό είναι που με κρατάει και δεν τα παρατάω και συνεχίζω να ασχολούμαι με τα ζώα. Στην καθημερινή μου τριβή με ανθρώπους, γιατί έχω την τύχη και εγώ να έχω ένα παιδάκι, βλέπω πολλούς γονείς να είναι αποτρεπτικοί απέναντι στα παιδιά τους στο θέμα των ζώων. Δηλαδή, όχι μη θα κολλήσεις τίποτα, θα σε δαγκώσει κλπ. Που αυτό είναι λυπηρό. Για ποιο λόγο? Γιατί την παιδεία τη δίνουμε εμείς οι γονείς. Και βλέποντας την κόρη μου πώς αντιδράει και πώς συμπεριφέρεται με τα ζώα, βλέπω ότι είναι πολύ υγιές το να είμαστε σε επαφή με τα ζώα. Τα παιδάκια, σε αντίθεση, είναι πάρα πολύ δεκτικά, χωρίς καθόλου φοβίες, αγαπούν τα ζώα και θέλουν να είναι σε επαφή. Οπότε αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό για το μέλλον μας. Απλά λυπηρό είναι στις μεγαλύτερες ηλικίες που υπάρχουν κάποιες πεποιθήσεις ότι τα ζώα είναι εργαλεία, ότι τα ζώα είναι προς χρήση κλπ. Περνάει αυτό από γενιά σε γενιά. Βέβαια, το ευχάριστο είναι ότι υπάρχουν αρκετοί ηλικιωμένοι άνθρωποι οι οποίοι φροντίζουν, ταΐζουν και αγαπούν τα ζωάκια. Όταν ενημερώθηκα για το φεστιβάλ που θα γίνει στο Κιλκής, με κύριο θέμα φυσικά το Φιλοζωικό Σύλλογο, ενθουσιάστηκα πραγματικά για ανθρώπους που ευαισθητοποιήθηκαν και θελήσαν να βοηθήσουν σε αυτή τη δράση, που συμμετείχαν τόσοι πολλοί εθελοντές, με προσωπικό κόστος και κόπο δικό τους, ώστε να στηρίξουν αυτή τη δράση. Και μας δίνει μεγάλη ελπίδα γιατί θα προβληθεί, θα ενημερωθεί και ο κόσμος και οι άνθρωποι που θέλουν να βοηθήσουν και να συμμετέχουν στο έργο αυτό θα μπορέσουν και αυτοί με το δικό τους τρόπο να συμβάλλουν και να δώσουν ό,τι και αυτοί μπορούν. Η αλήθεια είναι ότι από μικρό παιδί μεγάλωσα σε μια οικογένεια η οποία σεβόταν κάθε πλάσμα που υπήρχε γύρω της. Και αυτά φυσικά ήταν και τα ζώα. Με έμαθα να σέβομαι τα ζώα από μικρή ασχολία μου. Μάλιστα το χαρτζηλίκι μου το έδινα στα ζωάκια. Δεν πήγαινα να αγοράσω ούτε ζαχαρωτά ούτε τίποτα, ούτε παγωτά. Πήγαινα και αγόραζα κονσερβούλες και περιποιόμουν ζωάκια. Η μητέρα μου ποτέ δεν μου είπε όχι θα κολλήσεις κάτι και γεγονός δεν κόλλησα και τίποτα. Και μην ξεχνάμε εκείνα τα χρόνια τα ζωάκια ήταν όλα ανεμβολίαστα. Δεν είχαν ούτε καν την κανονική φροντίδα, την απλή φροντίδα. Έτσι λοιπόν, η αγάπη μου αυτή με οδήγησε στο να βοηθάω τα ζώα, τα οποία ζώα κατά καιρούς φρόντιζα κάποια δεσποτάκια, μέχρι που κάποια στιγμή μου έγινε η πρόταση να βοηθήσω το Φιλοζωικό Σύλλογο Κιλκής. Και εκεί πήγα με μεγάλη χαρά. Οι χαρούμενες στιγμές σε αυτή την προσπάθεια είναι πάρα πολλές. Φυσικά και αυτό μας κρατάει, γιατί οι δυσκολίες επίσης είναι πάρα πολλές. Είμαστε πολύ λίγοι εθελοντές. Πιστεύω ότι αν ο κόσμος λίγο είχε ευαισθητοποιηθεί περισσότερο, είχαμε περισσότερους εθελοντές, θα ήταν σαφώς πιο εύκολο αυτό το έργο. Αλλά αυτό που με κρατάει είναι οι χαρούμενες στιγμές. Και φυσικά η χαρούμενη στιγμή είναι όταν σώζεις ένα πλάσμα από βέβαιο θάνατο. Δυσάρεστες στιγμές είναι η κακοποίηση, είναι ο δηλητηριασμός, όπως είπε και η Μαρία, αλλά ελπίζω ότι ο κόσμος κάποια στιγμή θα καταλάβει
ότι δεν είναι ο σωστός τρόπος αντιμετώπισης των αδέσποτων ζώων. Ο σωστός τρόπος είναι να πάψουμε, παιδιά, να εγκαταλείπουμε αυτά τα πλάσματα, να τα πετάμε στους δρόμους. Ο καθόλου υπεύθυνος για την ύπαρξη των αδέσποτων ζώων είναι ο ίδιος ο άνθρωπος, πιστέψτε με. Δυστυχώς υπάρχει ακόμα η νοοτροπία στον κόσμο ότι ο άνθρωπος που ασχολείται με τα ζώα είναι γραφικός, είναι τρελός, είναι η γεροντοκόρη, είναι η τρέλη που τρέχει πίσω από τα ζωάκια. Πιστεύω ότι αυτό πρέπει να αλλάξει κάποια στιγμή. Είναι πλάσματα τα οποία χρειάζονται τη φροντίδα μας, δεν μπορούν να επιβιώσουν χωρίς εμάς και πρέπει να τα βοηθήσουμε. Ο καθένας με όποιον τρόπο μπορεί, έστω ένα νεράκι, να βάλουν σε μια γωνία κάτω από μια πολυκατοικία, ειδικά τώρα τους ζεστούς καιρούς. Δεν είναι κάτι κακό, παιδιά. Είναι η ανθρωπιά μας, χαρακτηρίζεται από τη φροντίδα μας στα ζώα και μεταγενέστερα και στους ανθρώπους. Πρέπει να σεβόμαστε κάθε πλάσμα γύρω μας. Αυτό βέβαια με έμαθε και η μαμά μου και ο μπαμπάς μου από μικρό παιδί. Αυτό που θέλω να τονίσω, ότι εμείς οι εθελοντές δεν είμαστε άνθρωποι οι οποίοι καθόμαστε όλη την ημέρα. Έχουμε τις οικογένειές μας, έχουμε τις δουλειές μας, έχουμε τις υποχρεώσεις μας, αλλά ταυτόχρονα βρίσκουμε έστω και τον ελάχιστο χρόνο να σώσουμε ένα πλασματάκι, να του βάλουμε λίγο νεράκι, λίγη κοροϊκετίτσα. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Αυτό εξαρτάται από τον ίδιο. Δεν χρειάζεται να κάνεις πολλά. Μία προσπάθεια. Και αν μη τι άλλο, εγώ τα αγαπάω. Κάποιος άλλος δεν τα αγαπάει. Δεκτό. Μην τα κακοποιείτε. Πιστέψτε με, είμαι η τελευταία που θα ήθελα να βλέπω ένα αδέσποτο ζώο στο δρόμο. Σαφώς δεν θέλω κανένα αδέσποτο ζώο στο δρόμο, διότι η ζωή αυτή σημαίνει αργό θάνατο, φρικτό θάνατο, δίψα, πείνα, φόβο, κακοποίηση. Σας παρακαλώ, μην πετάτε τα ζωάκια σας, μην τα εγκαταλείπετε. Αν δεν θέλετε να κρατήσετε τα κουταβάκια, στηρώστε το ζωάκι σας. Είναι κρίμα. Ο Δήμος δεν μπορεί να είναι πανταχού παρόν. Δεν μπορεί να μαζεύει όλα τα ζώα του Δήμου Κιλκής και ξέρουμε ότι έχουμε πάρα πολλές μονάδες κτηνοτροφικές και πάρα πολλούς κυνηγούς. Οι εγκαταλείψεις των περισσότερων ζώων γίνεται από αυτές τις ομάδες. Οπότε η πόλη μας είναι μία από τις δύσκολες περιπτώσεις όσον αφορά τα δέσποτα. Πρέπει εμείς οι ίδιοι οι άνθρωποι να αποκτήσουμε την συναίσθηση, την ανθρωπιά μας και τη συνείδηση να καταλάβουμε ότι αυτά τα πλάσματα δεν αξίζουν αυτές τις συμπεριφορές. Οι φιλοζωικοί οργανισμοί είναι μη κερδοσκοπικές ομάδες, δεν επιχορηγούνται από πουθενά. Ό,τι κάνουμε το κάνουμε με προσωπικό μας κόστος, φυσικά και με βοήθεια του Δήμου, αλλά δεν παίρνουμε επιχορηγήσεις από πουθενά. Σαφώς υπάρχει και μια μερίδα ανθρώπων που μας βοηθάει πάρα πολύ, είτε παίρνοντας φάρμακα, είτε δίνοντάς μας κάποιες τροφές και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Ελπίζουμε να ευαισθητοποιήσουμε και άλλους ανθρώπους. Σε πολλές των περιπτώσεων αναγκαζόμαστε να φροντίσουμε εμείς την νοσηλεία κάποιων ζώων σε διάφορες κλινικές, σε διάφορα κτηνιατρία. Το κόστος είναι μεγάλο, γιατί και ο όγκος των ζώων είναι μεγάλος και φτάνουμε σε ένα σημείο να μην μπορούμε να αποπληρώσουμε, πάνω που πάμε να μειώσουμε το κόστος, πάνω εκεί παρουσιάζεται ένα καινούριο περιστατικό. Σαφώς προσπαθούμε να βρούμε λύση γι' αυτό και αυτή τη στιγμή η στήριξή σας νομίζω ότι είναι πολύτιμη για μας. Σε αυτή την εκδήλωση που αυτή τη στιγμή βρίσκεστε, συμμετέχει πάρα πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί εθελοντές από το Κιλκής και αυτό για μας είναι μια σανίδα σωτηρίας. Είναι ένα φως, είναι μια ελπίδα που έστω αρχίζει ο κόσμος και ευαισθητοποιείται στο θέμα αδέσποτο και αυτό μας κάνει και να συνεχίζουμε. Πιστέψτε με, άπειρες φορές, μπορεί και 10 φορές την ημέρα, να λέω θα τα παρατήσω. Κάτι τέτοιες στιγμές με κάνουν να συνεχίζω δυνατά και να αντέχω. Αρκετές φορές κληθήκαμε να πάμε σε περιστατικά που άνθρωποι μας αντιμετώπισαν με βίαιο τρόπο και αυτό είναι ένα πολύ σύνηθες φαινόμενο τώρα τελευταία στη χώρα μας, συλλεκτική και σωματική βία. Κάτι που μας κάνει να φοβόμαστε, δηλαδή να θέλουμε να πάμε να σώσουμε ένα ζωάκι, να μπορέσουμε να απομακρύνουμε ένα ζωάκι από τη βία και την κακοποίηση και δεχόμαστε και εμείς οι ίδιοι λεκτική και πολλές φορές σωματική βία.
Οπότε θα ήταν κάτι το οποίο θα έπρεπε να απασχολήσει όλους μας, γιατί η βία απέναντι σε ένα ζώο μπορεί να εξελιχθεί και βία απέναντι σε έναν άνθρωπο. Κάποιοι μου λένε ότι είμαι φιλόζωη. Όχι. Τους απαντώ ότι είμαι άνθρωπος. Με συναισθήματα και με αγάπη για όλα τα πλάσματα γύρω μου. Και αυτή η έννοια που την ακούω συνέχεια, ότι οι άνθρωποι που αγαπάνε τα ζώα δεν αγαπούν τους ανθρώπους, είναι τελείως λάθος. Όταν ένας άνθρωπος αγαπά, ξέρει να αγαπά, αγαπά τα πάντα. Και σέβεται τα πάντα.